Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Τα πλένω. Ποια? Πλένω τα πιάτα μου, καθώς και τα ποτήρια, καθώς και τα μαχαιροπίνουνα. Γιατί? Γιατί είναι βρώμικα. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Αυτή τη στιγμή είμαι στον ενοχήτη και περιποιούμε τα πιάτα και τα ποτήρια μου. Ποτήρια δεν υπάρχουν, αλλά πιάτα και μαχαιροπίνουνα σίγουρα. Αυτό βλέπουμε. Καλά κάνετε. Πώς τα περιποιείστε λοιπόν? Τα περιποιούμαστε με πολλή φροντίδα και στοργή. Δηλαδή Χρησιμοποιώντας τα καλύτερα υλικά. Το αγνό σφουγγάρι από τη μαμά φύση, καθώς και την καλύτερη βοήθεια της χημείας που μπορεί να προσδώσει η φύση στην οικογένεια. τι εννοείτε ακριβώς? Τι εννοώ? Φυσικά, μα σαφέστατα εννοώ το νέο περσίλ για μαύρα ρούχα. Το νέο περσίλ για μαύρα ρούχα με την επαναστατική του σύνδεση κάνει τα... Αυτό τώρα γιατί το μαλακισμό γιατί σβήνει. Το νέο περσίλ για μαύρα ρούχα κάνει την Ξανά, μια στιγμή. Τι ακριβώς σας βοηθάει να κάνετε αυτό που κάνετε? Μα είναι προφανές. Κοιτά. Κύριε μου, είναι προφανές. Δηλαδή το νέο περσίλ για μαύρα... Πάσε καλά σου πια. Ναι ρε παιδιά. Έλα. Πάμε πάλι. Και τι είναι αυτό που σας βοηθάει να κρατάτε τα... τα πιατικά σας σε καλή κατάσταση? Πάει για τώρα με τραβάς τώρα. Πάμε πάλι. Λοιπόν, και τι σας βοηθάει να περιποιήσετε τα πιατικά σας? Μα είναι προφανές. Είναι το νέο περσίλ για μαύρα ρούχα. Κάνει την επαναστατική του σύνθεση, κρατάει τα πιάτα και τα ποτήρια μου σε καλή κατάσταση, όπως όταν πρωτοβγήκαν από το εργοστάσιο παραγωγής. Γι' αυτό και εγώ, φιλενάδες, συνιστώ νέο περσίλ για μαύρα ρούχα, για να σας τα κάνει τα άσπρα ξέξασπρα και τα μαύρα ακόμα πιο άσπρα. Περσίλ για μαύρα ρούχα. Μα το γάμιζε το...